water cycle takes the water and moves it up and down and all around the earth. The water cycle takes the water and moves it up and down and all around the earth. Γεια σας, είμαι ο Μπλεδούλης Σταγονούλης και θα σας διηγηθώ μια ιστορία από τα παιδικά μου χρόνια. Τι ωραία που είναι εδώ στον καταγάλανο ουρανό. Αρχίζει να ψυχαλίζει. Οικογένεια Σταγονούλιδων, μείνετε ενωμένοι. Πέφτουμε! Μαμά, μπαμπά, μου παίζετε κρυφτό. Δέντρο είναι αυτό εκεί που διαβάζει βιβλίο. Γεια σας, Μίστερ Δέντρο. Τι διαβάζετε? Ποιος τολμάει να με διακόπτει από το μεσημεριανό μου διάβασμα? Ο Μπλεδούλης Σταγονούλης. Θα μπορούσατε να με βοηθήσετε να βρω τους γονείς μου? Ναι, θα σε βοηθήσω. Αλλά θέλω να μου κάνεις και εσύ μια χάρη, να με δροσίσεις. Να σας δροσίσω? Και πώς ακριβώς θα το κάνω αυτό? Περνώντας μέσα από τις ρίζες μου. Από εκεί θα βρεθείς στα υπόγεια νερά και θα βρεις τον φίλο μου τον Έκτορα που θα σε βοηθήσει. Ευχαριστώ πολύ, Μίστερ Δέντρο. Καλό ταξίδι! Μάτων Ποσειδώνα, τι είσαι εσύ? Είμαι ο Τυφλοποντίκας Έκτορας. Εσύ τι είσαι? Είμαι ο Μπλεδούλης. Δεν έχεις ξαναδεί σταγόνα σαν και εμένα? Όχι. Έχω δει διαφορετικές σταγονούλες όμως. Με έστειλε ο Μίστερ Δέντρο για να με βοηθήσεις να βρω τους γονείς μου. Μήπως τους είδες? Όχι. Αλλά μπορώ να σε βοηθήσω να βγεις στο ποτάμι. Θέλεις? Ναι. Δηλαδή θα σκάψει μια τρύπα? Ακριβώς. Ωραία. Ας ξεκινήσουμε. Ωραία, φτάσαμε στο ποτάμι. Ευχαριστώ, Έκτορα. Παρακαλώ, Μπλεδούλη. Αντίο. Αντίο. Καλησπέρα, αγόρι μου. Με λένε Κρόκο και είμαι ένας κροκόδιλος. Σε παρακαλώ, μη με πεις. Είμαι ακόμα μικρός. Επίσης, έχω χάσει τους γονείς μου. Μην ανησυχείς, αγόρι μου. Δεν θα σε πιω. Θα σε βοηθήσω να τους βρεις. Πού τους έχασες? Στη καταιγίδα και δεν ξέρω πώς θα τους βρω. Θα σου πω εγώ πώς να τους βρεις. Είμαστε στο ποταμό Εύρο. Άρα θα πρέπει να... λογικά να πας στο Αιγαίο Πέλαγος. Δηλαδή, προς τα πού? Πάρε αυτόν εδώ το χάρτη που σου δείχνει προς τα πού να πας. Πρέπει να ακολουθήσεις το ποτάμι και να πας προς τον νότο, μέχρι να βρεις το δέλτα. Ωραία, κατάλαβα. Πρόσεχε μόνο, μην χαθείς. Σε ευχαριστώ, Τσοφέ Κρόκο. Δεν θα σε ξεχάσω ποτέ. Αντίο, Μπλεδούλη, καλή τύχη. Γεια σας, Δελφίνια. Με λένε Μπλεδούλη. Σας πώς σας λένε? Γεια σου, Μπλεδούλη. Είμαι ο Μπίλι και από εδώ η αδερφή μου η Λίλη. Θα με βοηθήσετε να βρω τους γονείς μου? Φυσικά! Θα σε πάμε στον Ποσειδώνο. Μήπως μπορεί αυτός να σε βοηθήσει? Πω πω, πόσες άρρωστες σταγόνες! Τι έπαθαν? Είναι εξαιτίας της ρύπανσης που προκαλούν οι άνθρωποι και εμείς δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι γι' αυτό. Γεια σας, πιστά μου δελφίνια. Βλέπω ότι φέρετε έναν φίλο. Γεια σου, Μπλεθούρη. Είμαι ο Θεός Ποσειδώνας. Για δες εδώ πίσω ποιοι είναι. Μαμά, μπαμπά! Μπλεδούλη, επιτέλους σε βρήκαμε. Ανησυχήσαμε πάρα πολύ, αλλά αυτά συμβαίνουν στις σταγόνες. Κι εγώ φοβήθηκα που σας έχασα. Αλλά τώρα είμαστε και πάλι όλοι μαζί. Κύριε Ποσειδώνα, να σας ρωτήσω κάτι. Τι συμβαίνει με τη ρύπανση της θάλασσας? Γιατί τα αδελφίνια σας μου είπαν ότι δεν μπορείτε να κάνετε κάτι γι' αυτό. Αυτό είναι αλήθεια, Μπλεδούλη. Μόνο οι άνθρωποι μπορούν να σταματήσουν το κακό που συμβαίνει στο νερό. Από όλη αυτή την ιστορία έμαθα, φίλοι μου, πως πρέπει οι άνθρωποι να προστατεύουν τη θάλασσα και να μην τη ρυπαίνουν. Γιατί θα αρρωστήσουν όλοι οι σταγόνες και μετά δεν θα έχουν νερό που είναι απαραίτητο για τη ζωή. Και τώρα θα σας πω με τους φίλους μου ένα τραγούδι που γράψαμε για τον κύκλο του νερού.